Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουμπινάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρένο. Σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Για σένα που θα σχολιάσεις, αν θέλεις, υπάρχει μια εφαρμογή καινούρια που ονομάζεται Hype, εκεί στο σχολιασμό είναι. Αν γυρίσεις λίγο αριστερά θα δεις ότι έχεις αυτή τη δυνατότητα. Ποια δυνατότητα να πατήσεις, να δώσεις κάποιους πόντους στο βίντεο, ώστε να μεταφερθεί σε περισσότερο κόσμο που να χρειάζεται να ακούσει κάτι για αυτό το βίντεο. Για το σημερινό μας θέμα, θέλω να δω, έχει να κάνει με την επανασύνδεση ακόμη μια φορά φυσικά. Είπαμε ότι όλο αυτό το χρονικό διάστημα περιμένουμε επανασυνδέσεις, ούτως ή άλλως. Εμείς πάμε να δούμε τι αποκαλύψεις θα φέρει αυτό το χρονικό διάστημα, τι αποκαλύψεις θα σου δουν σε σχέση με την επανασύνδεση, τι είναι αυτό που πρέπει να μάθεις και τι αποκαλύψεις θα γίνουν, αν αξίζει η επανασύνδεση για σένα και αν αυτό το άτομο έχει σκοπό να κάνει αυτή την επανασύνδεση. Βασίλισσα Ξυφών. Θέλεις, η αλήθεια είναι να ξεμπερδεύεις, δηλαδή τι εννοώ να ξεμπερδεύεις. Θέλεις γρήγορη επικοινωνία, δίκαια επικοινωνία, έντιμη επικοινωνία, μια επικοινωνία η οποία να είναι επικοδομητική και αντικειμενική. Βασικά να υπάρχει λογική, λογικές εξηγήσεις και επίσης εξηγήσεις. Σκέτο. Με τον ακόλουθο Ξυφών θα πρέπει να προσέξεις εδώ ή προσέχεις τέλος πάντων, παρακολουθείς ή θέλεις να παρακολουθήσεις τα γεγονότα και με τα 8 κύμπελα δείχνει ότι κάποιος θέλει να έρθει, να εγκαταλείψει κάπου όπου βρίσκεται, να εγκαταλείψει μια κατάσταση και να έρθει προς τα εσένα. Αυτό του δημιουργεί ένα άγχος, γιατί λέει ότι ψάχνει να βρει ακόμα την αλήθεια, δηλαδή εκεί που βρίσκεται. Δεν είναι ευτυχισμένο αυτό το άτομο, αλλά επίσης από την άλλη δεν ξέρει και εσένα τι σκέφτεσαι για αυτό το άτομο. Στο μέλλον μας λέει ότι με τον αριθμό 11 με τους 4 ράβδους αρχικά θα γίνει μια επανασύνδεση και εμείς θέλουμε να δούμε τις συνέπειες αυτής της επανασύνδεσης, δηλαδή αν αξίζει και όπως είπαμε τι έχουμε να μάθουμε γι' αυτό, δηλαδή πώς θα γίνει, αν θα γίνει. Είπαμε μέχρι στιγμής μας βγάζει ότι θα γίνει αρχικά και κατά δεύτερον θέλουμε να δούμε μετά από αυτή την επανένωση που βγάζει τι δυσκολίες έχω να αντιμετωπίσω και αν θα έχει σταθερότητα αυτή η κατάσταση για να ξέρετε κι εσείς πια ότι ανήκετε κάπου και ηρεμείτε, τέλος πάντων. Για να δούμε. Με τους 6 ράβδους δείχνει μια τεράστια νίκη για εσάς. 6 ράβδοι, ένα λιοντάρι εδώ και μια μεγάλη επιτυχία για εσάς. Είναι η αναγνώριση ότι όταν λέγατε για επανασύνδεση δεν το λέγατε τυχαία. Ίσως στους φίλους σας, στους γνωστούς σας, στο κοινωνικό σας περιβάλλον τέλος πάντων. Και αυτό γιατί λέει ότι για σας αυτή η επανασύνδεση θα είναι και μια μεγάλη νίκη. Εμπιστεύεστε λοιπόν περισσότερο από ποτέ το ένστικτό σας ή μετά από αυτή την επανασύνδεση θα εμπιστευτείτε το ένστικτό σας και θα πείτε ότι καταφέρατε κάτι τεράστιο. Θα νιώσετε πολύ περήφανοι για εσάς και εδώ θα έρθει μια ανταμοιβή για εσάς. Ο ακόλουθος του νερού μας δείχνει ότι κάποιος βρίσκεται αυτή τη στιγμή κάπου μακριά και τι κάνει. Προσπαθεί να φέρει εις πέρας μια επικοινωνία μαζί σου, αναγνωρίζει με κάποιο τρόπο τα συναισθήματά του για σένα, παίρνει μηνύματα, άρα σου στέλνει και μηνύματα. Τα περισσότερα μηνύματα είναι με τη διαίσθηση και όχι στην πραγματικότητα. Άρα και οι δύο βρίσκεστε σε ένα πολύ έντονο παιχνίδι διαισθητικό σε ό,τι αφορά τα μηνύματα, την ενέργεια μεταξύ σας.
Και αυτό το άτομο λέει μέσα στο μυαλό του ότι αυτή η επανασύνδεση έχει πολλές δυνατότητες. Λίγο βέβαια πετάει στα σύννεφα, έχει παραπάνω αισιοδοξία και από την άλλη μπορεί να είναι μικρότερης ηλικίας αυτό το άτομο ή όπως σου είπα πριν να είναι σε πάρα πολύ μακρινή απόσταση από εσένα ή να μένει κοντά σε νερό και όλα αυτά. Με τα 8 ξύφη, για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, η σκέψη σας ήταν πάρα πολύ άσχημη στο παρελθόν. Η συμπεριφορά αυτού του ανθρώπου ήταν λίγο περίεργη, ώστε σας ανάγκασε να φτιάχνετε μόνοι σας σκέψεις περιοριστικές και αρνητικές σε ό,τι αφορά την νοοτροπία που είχε αυτό το άτομο και έτσι σας έκανε εσάς να λειτουργείτε κάτι σαν θύμα στην υπόθεση αυτή και σας νιώθατε παγιδευμένοι και δεν μπορούσατε να ξεφύγετε, αβοήθητοι και γενικότερα νιώθατε στο παρελθόν δίχως δύναμη. Μάλιστα, εδώ στο τώρα ξεκινάτε με 6 ράβδους που είναι το αντίθετο εντελώς από αυτό που λέγαμε. Χωρίς δύναμη λοιπόν στο παρελθόν, με μία στάσιμη κατάσταση, με μία ίσως και για αρκετά χρόνια αυτό, μία στάσιμη κατάσταση που δεν μπορούσατε να ενεργοποιηθείτε καθόλου, ήταν σαν να κάνετε μία αυτοθυσία, ζούσατε μέσα στην αβεβαιότητα και στην περιφρόνηση επίσης. Περιμένατε να αλλάξει αυτό το άτομο, δεν άλλαζε, οπότε είχατε θυσιαστεί, αλλά όπως βλέπεις με 2 κάρτες συνεχόμενες μπήκε σε μία φυλακή το μυαλό σας, βάναζοντας βασικά σε μία φυλακή το μυαλό σας μέσα από τις αρνητικές σκέψεις. Και με τα 4 κύπελα δίνοντας πάρα πολλές ευκαιρίες σε αυτόν τον άνθρωπο, αλλά κάθε ευκαιρία που δίνατε μια διαφορία παίρνετε. Αυτό όλο σας έχει φέρει μια λύπη, μια μελαγχολία και γι' αυτό σας βρίσκω συνέχεια σε μια επαναξιολόγηση, συνέχεια να νιώθετε περίεργα συναισθήματα για το αν θα μπορεί να πετύχει όλο αυτό. Ναι, μεν έχετε το ότι είμαι δυνατός, πιστεύω ότι θα γίνουν όλα, αλλά από την άλλη κάτι στο μυαλό σας υποσυνείδητα σας κάνει να σκέφτεστε με αρνητικές σκέψεις, γιατί είπαμε ότι περάσατε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα δίνοντας ευκαιρίες και να παίρνετε μία αδιαφορία από αυτό. Ακριβώς με τα 7 κύπελα φοβάστε να μην ξανακάνει τα ίδια λάθη αυτό το άτομο και είναι μία κρίση απλά το να έρθει και μετά μήπως ξανακάνει τα ίδια. Είναι σαν να λέτε ότι αυτός ο άνθρωπος δεν έχει σκοπό στη ζωή του, είναι όλο αναποφάσιστο, να το πω έτσι. Και στο μυαλό του συμβαίνει ένα χάος, το οποίο κάθε φορά το πληρώνετε εσείς. Οπότε λέτε, κρατάτε μικρό καλάθι εδώ πέρα. Και η αλήθεια είναι ότι έχετε ένα δίκιο, γιατί όλες οι κάρτες είναι εναντίον αυτού του ατόμου. Όχι ότι είναι και πολύ υπέρ σας, γιατί έτσι με αυτή τη χειραγώγηση που έχει δημιουργηθεί εδώ για εσάς, είστε σε μια φάση που περισσότερο σας πνίγει το δίκιο σας για να δικαιωθείτε και γι' αυτό ίσως τα χαρτιά είναι λίγο συγκρατημένα μέχρι στιγμής. Με την κάρτα της δικαιοσύνης σου έχω αναφέρει πολλές φορές ότι η κατάσταση τώρα πια δεν είναι στα δικά σου χέρια, δηλαδή για το αν θα γίνει επανασύνδεση ή όχι, ναι μεν το ζητάς, ναι μεν μας δείχνει ότι κάτι θα γίνει, αλλά θα το κάνει το σύμπαν αυτό και θα γίνει με την εξέλιξη και με την ενέργεια ενός κάρματος, δηλαδή θα υπάρχει αιτία που θα γίνει η επανασύνδεση και πολλά πράγματα κρυμμένα θα αποκαλυφθούν. Εδώ είμαστε εμείς τώρα, εδώ είναι ο τίτλος. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι αυτό που θα αποκαλυφθεί. Βέβαια, αυτά που θα αποκαλυφθούν έχουν να κάνουν με αλήθειες και τι είπαμε σε αυτή την περίπτωση, ότι κάποιοι θα είναι υπόλογοι σε σχέση με αυτή την αλήθεια και κάποιοι επίσης θα πληρώσουν γι' αυτό. Με τον Ιεροφάντη μπορεί κάποιος να φανερώσει ότι είναι παντρεμένος, να φανερωθεί ότι είναι παντρεμένος και γι' αυτό να μην μπορούσε να κάνει κάτι για σένα. Λέμε τώρα. Ή εσύ να είπες ψέματα επίσης, εδώ ένας από τους δυο σας είναι. Ο Ιεροφάντης μας λέει ότι επίσης ότι κάτι εδώ δεν είναι συμβατό
για αυτήν την επανασύνδεση. Κάτι δεν μπορεί να γίνει για κάποιον λόγο. Περισσότερο έχει να κάνει με γάμους ή με κοινωνικά ζητήματα και όλο αυτό που έγινε μέχρι τώρα ήταν για να εκπαιδευτείτε, να λάβετε γνώση και οι δυο σας, γιατί είχατε ξεφύγει και από τον νόμο του συστήματος της πίστης σας. Άρα είχατε και πνευματική φτώχεια και οι δυο σας εδώ και έπρεπε να πάρετε κάποια μαθήματα. Μάλιστα. Τι άλλο μας λέει? Μάλιστα, 9 ράβδι. Έπρεπε επίσης να σταματήσει ένας από τους δυο σας ή και οι δυο σας να ασχολείστε με άλλα πρόσωπα. Εδώ έχουν πληγωθεί άτομα γιατί είδανε κάποιον να είναι με ένα άλλο πρόσωπο, με τους 9 ράβδους, είναι πληγωμένο αυτό το άτομο και επίσης σας έβαλε το σύμπαν σε μια δοκιμασία και τους δυο για να δοκιμαστεί η πίστη σας εάν θα βάλετε μυαλό σε ό,τι αφορά αυτή την κατάσταση, δηλαδή με τα άλλα πρόσωπα. Κάποιος λοιπόν εδώ ήταν επιρρεπής πάνω σε μια τέτοια κατάσταση, 3 ατόμων. Και αυτό που έπρεπε λοιπόν να διορθώσετε είναι ότι σας είχε δώσει πάρα πολλά πράγματα το σύμπαν για να πετύχει και να κάνετε μια δική σας δυναστεία εδώ με τον σύντροφό σας, μακροπρόθεσμα, αλλά θέματα της οικογένειας, πρόσωπα δηλαδή, αδέρφια, γονείς κτλ. Δεν θέλανε να μοιραστούν τα προνόμια τους σε σχέση με εσάς επίσης. Μια άλλη ιστορία εδώ. Να μην θέλανε να μοιραστούν την περιουσία από εσάς ή κάποιος εδώ να ήθελε περιουσία και να έκανε πράγματα τα οποία είχαν μια επιρροή πάνω σε εσάς. Και κατά κάποιο τρόπο εδώ πέρα κάποιος να ένιωθε μεγάλη ανασφάλεια. Τι άλλο λέτε? Με τα 9 κύπελα έχετε κάνει κάποιες ευχές εδώ για το μέλλον, για αυτή την ιστορία. Κάποιες ευχές οι οποίες τώρα και άμεσα κιόλας για αυτή την επανασύνδεση μας λέει ότι η αρχική σας ευχή είναι να υπάρχει σταθερότητα, αναγνώριση, να σας αναγνωριστεί αυτό που είστε και να μην... και να σας δεχτούν μέσα στο σύστημά τους αυτή η οικογένεια ή οι άνθρωποι που είναι γύρω σας για το άτομο που σας ενδιαφέρει, λέω. Και για τα 3 κύπελα αυτό που ζητάτε, από τα 9 πήγατε στα 3, να σταματήσει αυτός ο άνθρωπος να ψάχνει άλλες κυρίες, αν είσαι κορίτσι που ακούς, για να χαίρεται. Δηλαδή, τέλος πάντων, να μην νιώθει ότι η χαρά στη ζωή είναι μόνο μέσω με άλλα πρόσωπα τρίτα. Είναι ξεκάθαρο εδώ ότι υπάρχουν, το άτομο που μας ενδιαφέρει είναι πάρα πολύ ανώριμο σε ό,τι αφορά τρίτα πρόσωπα. Τι άλλο λέτε εδώ? Περάσατε μεγάλη κρίση, σας έβαλε το σύμπαν σε μεγάλη κρίση και τώρα έχει πάρθει η απόφαση από το σύμπαν και σας καλεί και τους δύο σε ένα κάλεσμα που θα γίνει σκοπό ζωής σας. Θα σας βάλει να αυτοαξιολογήσετε και να υπολογίσετε το μέλλον σας και τους δυο, άρα σας δίνει μια ευκαιρία για να τα βάλετε κάτω και να αξιολογήσετε εσείς οι δύο, αν αντέχετε να δημιουργήσετε αυτή την οικογένεια, να δημιουργήσετε μεταξύ σας που θα αφορά και παιδιά και την οικογένεια όλοι γενικότερα, θα σας το βάλει σε εσάς να το κάνετε αυτό. Το σύμπαν ξέρει τι πρέπει να κάνει, αλλά πρέπει να μάθετε και εσείς. Και με τα 5 κύπελα δείχνει ότι κάποιος εδώ θα μετανιώσει για αυτό που έκανε, που έβαλε άλλα πρόσωπα, θα μετανιώσει πάρα πολύ. Βέβαια δείχνει, ξαναλέω, ότι θα δώσετε μια ευκαιρία, την ψάχνετε κιόλας με τον ακόλουθο Ξυφών, θα μετανιώσει γιατί λέει ότι το άλλο πρόσωπο που έχει μπλέξει δεν είναι αυτό που χρειάζεται, ένιωσε απογοήτευση και νιώθει ότι δεν υπάρχει αγάπη, καμία σχέση με αυτό που είχατε εσείς. Δεν ξέρω τώρα από πού προέκυψε ότι έπρεπε αυτό το άτομο να έχει και άλλα πρόσωπα. Προφανώς η ανασφάλεια, γιατί οι ανασφάλειες μας οδηγούν σε κάτι τέτοιο. Και με τον ακόλουθο Ξυφών μας λέει ότι έχει τη φιλοδοξία αυτό το άτομο και σκέφτεται πάρα πολύ γρήγορα ότι και είναι ανυπόμονο στο να είστε μαζί.
Οπότε θα βρει το θάρρος και θα συγκεντρωθεί για να σας δείξει όλη αυτή την πληροφορία που έχει στο μυαλό του, τι σκέφτεται για σένα, πώς το σκέφτεται για σένα και τέλος πάντων στην τελική να δικαιωθείς και να προχωρήσεις σε μια κατάσταση τελείως διαφορετική. Άρα αυτό που είπαμε ότι οι αποκαλύψεις είναι ότι σε αυτόν τον άνθρωπο τον στέλνουν μια προειδοποίηση. Τον στέλνουν μια προειδοποίηση. Δεν πρέπει να κάνει τα ίδια λάθη. Δεν πρέπει καθόλου να κάνει τα ίδια λάθη, γιατί θα είναι η τελευταία φορά. Τι εννοώ η τελευταία φορά δηλαδή, γιατί κάπως λίγο ακούγεται και τρομακτικό. Εννοώ ότι δεν θα του δώσει ξανά την ευκαιρία αυτού του ανθρώπου να γίνει ευτυχισμένο, γιατί πάντα όσες ευκαιρίες και να του έχει δώσει, ίσως και εσένα βέβαια, να κάνεις από όλες τις ευκαιρίες τις πιο λάθος επιλογές. Άρα το μάθημα είναι εδώ αρχικά να σταματήσετε και οι δύο να κάνετε λάθος επιλογές, να βάλετε κάτω τα πράγματα, να δείτε ότι στη ζωή είναι 2 και όχι 102, να εστιάσετε σε κάποιον γάμο, γιατί βλέπω πολύ έντονα έχω τα 10 πεντάκτηνα και το γάμο, δηλαδή παίζει ρόλο εδώ ένας γάμος, χρήματα, περιουσία, πρόσωπα, διασκέδαση, πολλή διασκέδαση. Κάποιος εδώ δείχνει ότι θέλει να διασκεδάζει στη ζωή του. Καλά κάνει, δεν το αποκλείει κανένας αυτό και μακάρι να μπορούν όλοι οι άνθρωποι να διασκεδάζουν, αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο, λέει το σύμπαν, που εδώ μέχρι τώρα διασκεδάζατε. Δηλαδή σου λέει κάτσε, περίμενε. Κάτσε, περίμενε. Ειδικά αν υπάρχουν και παιδιά εδώ. Έτσι λοιπόν έχουμε ξεκαθαρίσματα και οι αποκαλύψεις θα φέρουν κάποιες διαφωνίες πάρα πολύ μεγάλες, δηλαδή κάποιος ίσως πιαστεί και στα χέρια στην κυριολεξία μέσα από αυτές τις αποκαλύψεις και μέσα από αυτές τις αποφάσεις. Ίσως βρεθούν και κάποιοι σε ένα δικαστικό ζήτημα, το οποίο φυσικά θα λυθεί σε ό,τι αφορά ένα παιδί και τα χρήματα. Το θέμα είναι ότι υπάρχει κίνηση. Τώρα οι αποκαλύψεις δεν ξέρω ποιον θα ευχαριστήσουν και ποιον θα δυσαρεστήσουν. Το θέμα είναι ότι θα προχωρήσουν τα πράγματα. Γιατί κάποιος δρούσε τάχα μυστικά μέχρι τώρα και νόμιζε ότι το σύμπαν θα τον αφήνει πάντα να κάνει ανοησίες ανεξέλεγκτα. Λάθος κάνει αυτό το άτομο και ήρθε η ώρα να πληρώσει για όλα αυτά. Όταν λέμε να πληρώσει εννοούμε ότι θα φανερώσει, αν δεν έχει φανερώσει, αυτά τα πρόσωπα, θα τα ξεσκεπάσει όλα, γιατί έχω τον ακόλουθο Ξυφών που έχει να κάνει και λίγο με τον ανάδρομο Ερμή. Κάτι επικοινωνίες μπερδεμένες, κάπως λίγο να πάει κάποιο μήνυμα λάθος και σε αυτό το μήνυμα το λάθος να ξεμπερδευτούν τα πράγματα. Κατάλαβες, έτσι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Κάτι από εδώ, κάτι από εκεί, το οποίο θα δείξει εκεί που πρέπει να δείξει ποιος έχει μείνει στάσιμος και ποιος πρέπει να προχωρήσει και αν το δεχτείς αυτό το άτομο. Βασικά δείχνει ότι, έτσι πως το βλέπω, ότι κατά κάποιον τρόπο θα βάλει μυαλό, γιατί βλέπω με τα 15 άκθινα ότι θέλει να σου προσφέρει αυτό το άτομο και να κάνετε, να ριζώσετε που λέμε και να έχετε προνόμια μεταξύ σας. Θα το θεωρούσω αυτό το άτομο στο παρελθόν και μέχρι σήμερα εξαιρετικά ανώριμο, αλλά είπαμε ότι μέσα από τα μαθήματα οριμάζουμε και καμιά φορά αυτές οι περιπτώσεις γίνονται μετά και πιο ισχυρές, γιατί όταν παίζει αυτό το μάθημα, όταν το πάρουμε, μετά κάπως στρώνουμε, ενώ άμα δεν, νομίζουμε ότι είμαστε παντογνώστες και όλα μπορούμε να τα λύσουμε εμείς. Μάλιστα. Πολύ καλά. Πάμε να κάνουμε κανένα 2 ερωτήσεις εδώ. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε πάνω στα 8 ξύφη, γιατί λέει βρεθήκατε σε μια κατάσταση μεγάλης ανασφάλειας στο παρελθόν, σε ό,τι αφορά αυτόν τον άνθρωπο και για μεγάλο χρονικό διάστημα επίσης δεν μπορούσατε να κάνετε καμία καλή σκέψη και ήσασταν μέσα στην αβεβαιότητα για αυτή την επανασύνδεση. Αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν, αυτός ο άνθρωπος είναι το άλλο σας μισό και είναι το άτομο που έχετε αγάπη μεταξύ σας και οι δυο σας και τώρα θα σας δείξει πόσο νοιάζεται για εσάς και θα σας φέρει
πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Πάνω στον Ιεροφάντη και την προστασία σας για αυτές τις αποκαλύψεις, γιατί εσείς για προστασία σας θα γίνουν, όπως είπαμε λίγο πριν. Μπράβο, προστασία και γνώση. Η κουκουβάγια έχει να κάνει με τη γνώση, αλλά και μέσα από κάποια δυναμική κίνηση που θα γίνει μέσω επικοινωνιών και συζητήσεων, θα έρθουν αλλαγές οι οποίες θα φέρουν κάποια ξεκούραση από τη μία. Πώς όμως? Ότι αφού θα μάθω τι συμβαίνει, θα ταραχτώ ναι μεν, αλλά μετά θα ξεκουραστεί το μυαλό μου και δεν θα είναι αυτό, θα μου φέρει αυτή τη δικαίωση και θα ηρεμήσω. Γιατί εγώ θα βρω την ηρεμία μου λόγω ότι θα βρω το δίκαιο μου και οπότε θα φύγει μεγάλο βάρος από μέσα μου. Είπαμε ότι το σύμπαν είναι έτοιμο, έχει πάρει κάποιες αποφάσεις και σας δίνει την ευκαιρία ακόμη μία φορά να παλέψετε μεταξύ σας για να πετύχετε κάτι στο μέλλον. Και να δούμε εδώ τι γίνεται με την κάρτα της κρίσης. Ναι. Σας έκλεισε μια φορά τον κύκλο, κλείσατε έναν κύκλο, σας έβαλε σε μια κατάσταση συμβολικού θανάτου για να έρθει να σας φέρει μια αναγέννηση μέσα από όλο αυτό και να σας φέρει τις τεράστιες αλλαγές που ήρθε η ώρα τώρα να γίνουν. Ήρθε η ώρα, είναι η στιγμή, είστε άμεσα κοντινά σε αυτό το θέμα, ούτως ή άλλως βάλαμε και το ζήτημα τώρα της αναδρομής του Ερμή. Σας αφήνει σε μία εξέλιξη η οποία θα σας λέει ότι πρέπει να ξεκινήσετε τελείως από την αρχή. Πάμε να δούμε σε τι δικαιώνεστε και τι είναι αυτό που σας δικαιώνει. Για να δούμε τι είναι αυτό που σας δικαιώνει. Είναι ότι αυτό το άτομο ήταν για μεγάλο χρονικό διάστημα ανάμεσα σε πρόσωπα, καταστάσεις, βαριότανε, κουραζότανε, άλλαζε αποφάσεις, δεν έκανε επιλογές, είχε μια δική του επιλογή για τις σχέσεις και εσείς το βλέπατε αυτό, αλλά αυτό το άτομο δεν θεωρούσε στο δικό του μυαλό ότι είναι αυτό κακό. Πάμε να δούμε με τους 9 ράβδους ότι εδώ τώρα κάτι αποκαλύπτεται που θα φέρει κάποιες φοβίες σε κάποιους που είναι σε φάση για να μην αποκαλυφθούν, φοβούνται. Για να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται, γιατί φοβούνται. Γιατί θα γίνει αυτό τύπου τυχαία αυτό που σου έλεγα, τύπου τυχαία, αλλά δεν είναι καθόλου τυχαία. Είναι για σας λέει κάτι πάρα πολύ θετικό αυτό να αποκαλυφθούν τα πράγματα και θα έχει πολύ θετική εξέλιξη αυτή η αποκάλυψη. Σου είπα, θα πονέσει λίγο, αλλά μετά θα έχει θετική εξέλιξη. Στον ακόλουθο του νερού μας λέει αυτός ότι ή αυτή, ότι όπου και αν είμαι, ό,τι και αν συμβαίνει στη ζωή μου, σε σκέφτομαι και νιώθω πολύ τυχερή που σε γνώρισα. Άρα μας μιλά για μια αυθονία συναισθημάτων στο βάθος. Πολύ διαίσθηση έχει αυτό το άτομο, πολύ διαστητικό, εξού και μας βγαίνει ακόλουθος νερού και νιώθει αυτό το χρονικό διάστημα έντονα συναισθήματα για σένα και εμπνέεται για ασένα. Πάμε να δούμε τον κρεμασμένο για πάρα πολύ καιρό, ίσως κάποιοι και χρόνια, είχατε μια στασιμότητα εδώ, για να δούμε. Τώρα ξεκινάνε οι επικοινωνίες που οι επικοινωνίες αυτές έχουν να κάνουν με πληροφορίες, με ανταλλαγές μηνυμάτων, με επίσημα πράγματα όμως, δηλαδή μία δέσμευση και κάποιος εδώ, στο έχω αναφέρει άπειρες φορές, ότι θέλει να σου πει πράγματα τα οποία τα έχει μέσα στο μυαλό του, αλλά δεν μπορούσε μέχρι τώρα. Με τα 3 κύπελα δείχνει ότι αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει ήταν πάρα πολύ ανώριμο, είπαμε για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα και έπαιζε στην ουσία με την τύχη του όμως, αλλά είσαι και εσύ το άτομο που του δίνει τα μαθήματα. Μόνο εσύ θα μπορούσες να αλλάξεις αυτό το πρόσωπο. Για να δούμε με την κάρτα του κόσμου τώρα την ολοκλήρωση και ίσως έχει να κάνει και με το εξωτερικό εδώ κάτι. Ολοκληρώνεται με τον καλύτερο τρόπο, με μία γνώση απίστευτη, μία εκπαίδευση, σας εκπαίδευσε το σύμπαν, κάνοντας σας, κρύβοντας σας αρχικά πράγματα,
σας εκπαίδευσε πάρα πολύ κρύβοντάς σας πράγματα, αλλά σας εκπαιδεύει επίσης τώρα αποκαλύπτοντάς σας πράγματα. Είναι σαν να σας κάνει ένα τεστ με αυτές τις αποκαλύψεις, πόσο δυνατοί είστε στην ουσία. Και είστε, γιατί αυτό κρατάει καιρό. Και επίσης κάτι άλλο έχει να κάνει και με τα μυστικά εδώ, και το τι έχει συμβεί μέσα και από άλλα πρόσωπα, τρίτα πρόσωπα. Εδώ χαμός, βλέπεις εδώ κάτι μάχες, κάτι πρόσωπα περίεργα. Στους 6 ράβδους που μας μιλούν για την επιτυχία σου, τη μεγάλη επιτυχία που είχε να κάνει και λίγο με τον εγωισμό σου, με τον, ξέρεις, ρε παιδί μου, είσαι ένα άτομο με πολύ ισχυρή προσωπικότητα, βγαίνει το δρεπάνι, δηλαδή ότι είσαι αποφασισμένη να χωριστείς κιόλας από αυτό το άτομο, αν δεν έχει συμμορφωθεί και εάν δεν έχει αλλάξει. Είσαι σε μία κάρτα που θα προειδοποιήσεις ξεκάθαρα αυτό το άτομο με πάρα πολύ μεγάλη αποφασιστικότητα, αν δεν αλλάξει, αν δεν δείτε αποτελέσματα, ότι θα το βγάλετε από την ζωή σας. Και με τα 4 κύπελα, γιατί λέτε αυτό ακριβώς που λέτε συνέχεια, ότι εγώ δίνω και ξαναδίνω πάρα πολλές ευκαιρίες. Για να δούμε εδώ, με τα 4 κύπελα πέφτει αυτός, το αγόρι λοιπόν, το οποίο λέει ότι είναι ο πρωταγωνιστής της ιστορίας μας, έχει εξουσία πάνω σου με το γιάνγκ του, το άλλο σου μισό δηλαδή. Είναι αυτός ο άνθρωπος που μας λέει ότι τώρα πια έχει την υπευθυνότητα, άρα μας μιλάει για μια ορίμανση. Πάμε στα 7 κύπελα, εδώ θα πέσουν οι μάσκες, εδώ και θα φανερωθεί ποιος είναι, τι είναι, ίσως και μέσα από ένα στημένο παιχνίδι δικό σας. Για να δούμε εδώ. Θα φανερωθεί λοιπόν και η άλλη κυρία, θα στήσετε μια κατάσταση ή θα στηθεί από το σύμπαν μια κατάσταση για το άλλο πρόσωπο, το τρίτο πρόσωπο που υπάρχει. Λοιπόν, αυτό το τρίτο πρόσωπο έπαιξε και αυτό ένα μυστηριώδη ρόλο εδώ πέρα, κρυφό όμως, και το κρυφό το σύμπαν είπαμε, το άνοιγμα έχει να κάνει με την αποκάλυψη, θα αποκαλυφθεί και ποια είναι και τι ρόλο έπαιξε και τι ακριβώς συμβαίνει στη ζωή της, θα λάβετε μεγάλη γνώση και θα κοπεί αυτή η ιστορία μαχαίρι. Πάμε στα 10 πεντάκτηνα, στην επιτυχία, στην αυθονία, στον πλούτο και στην ευημερία, στο σπίτι σας. Επιστρέφετε λοιπόν όλοι σε ένα σπίτι, φτιάχνετε ένα σπίτι εδώ. Ένα σπίτι το οποίο θα δημιουργήσετε μια οικογένεια που θα έχει πλέον εμπιστοσύνη, άκου τώρα εσύ, γιατί η επιρροή σας τώρα ο ένας του άλλου δημιουργεί ζωή καινούρια, ειλικρίνεια, και μέσα από την ειλικρίνεια θα ισχυροποιήσετε τους δεσμούς σας. Μάλιστα, καταπληκτικά. Στα 9 κύπελα όλα αυτά είναι κάτι σαν ευχές σας για να γίνουν. Να ξεπεραστούν τα εμπόδια και να ξεπεραστούν η αβεβαιότητα. Δεν σας αρέσει να ζείτε με αβεβαιότητα και σε ποιον αρέσει άλλωστε, αυτή είναι η ιστορία εδώ πέρα, και λέτε ότι εγώ δεν μπορώ να ζήσω με φοβίες, με συγχύσεις και όλα αυτά μου φέρνουν μια έλλειψη στην καθαρή μου σκέψη, οπότε γι' αυτό βάζετε και τα όρια και του λέτε αυτού του ατόμου να αποφασίσει εδώ τι θα κάνει, είτε μεταφορικά το λέτε, είτε σας λέω το σύμπαν αποφάσισε να του το πει με κάποιον τρόπο, του δείχνει κάποια σημάδια. Και με τα 5 κύπελα εδώ, εάν δεν ακολουθήσει τη συμβουλή του σύμπαντος το άτομο αυτό για να κάνετε την καινούργια αρχή, θα περάσει κατάθλιψη και θα ξανασκεφτεί το σύμπαν μετέπειτα αν θα του δώσει αυτού του ανθρώπου ευκαιρία στο μέλλον για να χτίσει ξανά τη ζωή του. Θα το κάνει όμως με έναν πύργο, με μία διάλυση πάρα πολύ δύσκολη, και εδώ νομίζω ότι αυτό το άτομο είναι έτοιμο για να κάνει αυτές τις αλλαγές, δεν θέλει να ξαναμπεί σε μία διαδικασία χάνοντάς σας πια, γιατί είστε άτομο που σας θέλει στη ζωή του. Ανακαλύπτει λοιπόν μέσα από κάποια μηνύματα, κάποιες επικοινωνίες, ανακαλύπτει αυτό το άτομο τι ρόλο παίζει κάποιο άλλο άτομο στη ζωή του, την αλήθεια δηλαδή, ίσως και για έναν άλλον άντρα επίσης, τα ανακαλύπτει όλα αυτά, λαμβάνει γνώση, σου στέλνει μήνυμα,
ξεκαθαρίζει τα πάντα με το δρεπάνι, σας ξεκαθαρίζει στο μυαλό του πώς σας αγαπάει και νιώθει πολύ τυχερό γι' αυτό. Φεύγει από τα θυλήματα, οριμάζει και με συμπτώσεις οι οποίες είπαμε δεν είναι συμπτώσεις. Είναι το σύμπαν που τα κάνει αυτά, θέλει και έρχεται στο σπίτι σου πίσω, βγάζοντας όλα τα σύννεφα από το μυαλουδάκι σας. Είναι καρμικό να συμβούν όλα αυτά, να κλείσετε και να ανοίξετε ένα καινούριο κύκλο. Η γνώση είναι το παν σε ό,τι αφορά τις επανασυνδέσεις και τις σχέσεις και σας πάει όλο το άνοιγμα σε μια καινούρια αρχή μέσα από καινούριες πληροφορίες. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο και σου είπα για το hype να πατήσεις. Υπάρχει μια ενέργεια, είπαμε εκεί στα βίντεο, που θα πατήσεις και θα στείλεις με τη δική σου δύναμη αυτό το βίντεο και να το δει και άλλους περισσότερους κόσμος. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι, κάνε αν θέλεις. Ευχαριστώ θερμά γι' αυτό και πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα που ανεβαίνει ένα βίντεο. Τώρα πάλι αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Έτσι, και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.